Ενημερωτική εκδήλωση σχετικά με τα πλεονεκτήματα που έχουν τα βιολογικά οικοδομικά χρώματα στον κατασκευαστικό τομέα, αλλά και γενικότερα όπου χρησιμοποιούνται χρώματα βαφής είτε από επαγγελματίες είτε από ιδιώτες, έγινε χθες το απόγευμα στο Εργατικό Κέντρο Δράμας με πρωτοβουλία ιδιωτικής εταιρείας. Το που θα παρουσιάσουμε σήμερα είναι την εταιρεία Vechro. Είμαστε πρωτοπόρος εταιρεία στην κατηγορία οικοδομικών χρωμάτων. Είχαμε την πρόσκληση από τα αδέρφια τον Κώστα και τον Αλέξη και μας δόθηκε και μας δίνει τη ευκαιρία σήμερα να παρουσιάσουμε την εταιρεία μας και τα προϊόντα μας και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Θα ήθελα να σας πω η εταιρεία Vechro. Αυτή τη στιγμή κατατάσσεται από τις κορυφαίες εταιρείες στην ελληνική αγορά στην παραγωγή οικοδομικών χρωμάτων. Τα τελευταία 10-15 χρόνια έχουμε εστιάσει την προσοχή μας στην παραγωγή οικολογικών βιομηχανικών χρωμάτων. Αυτό μας έχει διαφοροποιήσει από την υπόλοιπη αγορά και μας έχει φέρει στην πρώτη θέση της κατάταξης όσον αφορά τις καταναλώσεις οικολογικών οικοδομικών χρωμάτων. Είμαστε μια εταιρεία η οποία παράγει περίπου το 70 με 80% των προϊόντων της είναι οικολογικά προϊόντα. Παράγουμε πάνω από 70 προϊόντα, γύρω στα 80 προϊόντα, τα οποία έχουν οικολογικό χαρακτήρα. Και αυτό μας διαφοροποιεί γενικότερα από την υπόλοιπη αγορά. Είμαστε, όπως σας έχω ξαναπεί, πρώτοι σε πωλήσεις οικολογικών προϊόντων. Μπορώ να σας πω ότι κατατασσόμαστε μέσα στις 3 εταιρείες της Ευρώπης, οι οποίες παράγουν οικολογικά προϊόντα για εξωτερική χρήση και είμαστε σίγουρα η πρώτη εταιρεία στην Ευρώπη η οποία πρώτη λάνσαρε προϊόντα οικολογικού χαρακτήρα για εξωτερική χρήση. Με την προσπάθεια που κάνουμε και εμείς αλλά και οι συνεργάτες μας, τα αδέρφια από Γιούντογλου, πιστεύουμε ότι θα πηγαίνουμε όλο και καλύτερα χρόνο με το χρόνο.